Ευτυχώς! Αν έχεις κάνει και εσύ like στο Facebook, ξέρεις ήδη ότι το κανάλι έκλεισε επιτέλους 1 χρόνο! Όπου σε αυτόν τον χρόνο το κανάλι μάζεψε περίπου 17.000 καμένους και 1,5 εκατομμύριο views. Πραγματικά όμως, ούτε που το φανταζόμουν όταν έφτιαχνα το πρώτο μου βίντεο ότι τώρα θα φτάναμε σε αυτό το σημείο. Αλήθεια τώρα, το θυμάστε το πρώτο βίντεο? Γράφες βρε μαλάκα. Γεια σας παιδιά, καλή χρονιά. Αλέξανδρος εδώ πέρα, τι κάνετε? Ρωτήσω καλύτερα, Γεια! Γεια! Απίστευτος, απίστευτος, ξεκαρδιστικός. Τέλειος. Πολύ χιούμορ, πολύ. Απίστευτος. Ειδικά αυτό το μανιταρόμαλο είναι όλα τα λεφτά. Ναι ρε μαλάκες, μέχρι και τον εαυτό μου θα κράξω, πού το πρόβλημα? Εδώ κανείς δεν γλιτώνει. Λοιπόν, πιστεύω ότι όλοι θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι η χρονιά για να πάει καλά έπρεπε να ξεκινήσουμε με αδικημένους καλλιτέχνες 3. Γιατί κακά τα ψέματα παιδιά, υπάρχουν καλλιτέχνες εκεί έξω που το μόνο που θέλουν είναι να ακουστούν. Να μας πούν εδώ είμαστε. Προσέξτε και εμάς. Κάνουμε και εμείς καλές δουλειές. Προλαβαίνετε, δεν μας προλαβαίνετε. What? Με συγκινήσατε κολόπεδα. What? Για πάμε στο πρώτο ταλέντο. Accept the challenge from Sina. This is it, man. Mine. This is it, mine. Yo. Θέλεις μια θέση να έχω δει και σε καγιούνα. Μα ποιο παγιού να πεις, να σε κανονίσει να πεις. Μα δεν μείνες πίσω με ένα πισί. Μπορεί να ξεχαπνίσει, τι είχα πεις. Μα είχα κάποτε πολύ. Λίγα μου συνάπορες, τούτον πονεί. Να μπονεί, καταλάβεις που ρε γιονούν οι τόνοι. Φευκείς ο νόημα, ναι, όημα, ναι. Θα με βοστώσει, ήσανε βλέχτης, ήδη παίχτης φτώσης πένας. Καταπίνω και τους στήσουν, κόφκε τους στήσουμε εμάς. Εμάς πρέπει. Εντά με το πολύ που σας πάρε το πριγρονιά. Γωνιά φέτη, παγωνιάνε με την DMD, DNA, με πρώτα με τα ψηλές. Κουντάει κοντά, γαβίλες που κοντάει στορπίλες. Ελληνικά μιλάει. Κυπριακά. Ναι. Αυτό είναι freestyle. Άιντε μπράβο. Μιλάμε για τόσο freestyle που άμα του πεις να τα ξαναπεί δεν υπάρχει περίπτωση. What? Εγκολλήσω μαχαίρκα, κανονίζουμε μαχαίρκα και πανάθεμα μες μίλες. Το θέμα τρισπύλη, εν δεν της του μπύλει εφήμες. Λοιπόν, το αποφάσισα, Μας κορυδεύεις ρε μαλάκα. Πάμε να ακούσουμε κανένα σωστό ράπερ. Οκ, δεν γουστάρεις πάρε μου πίπα. Σήκω, φύγε, μη φας μπουνίδια. Δεν με γνωρίζεις, μη το ξεστομίζεις. Μιλάς πολύ και άρχισες να με ζαλίζεις. Είναι φρέσκο, τώρα τρέχεις σαν το βέγκο. Ας τα κορίτσια σε εμένα παίξε λέγκο. Το κράζεις γιατί δεν μπορείς να το πιάσεις. Κι όσο και να προσπαθείς δεν θα με φτάσεις. Όπα, Σαραχάτ, πριν συνεχίσουμε θα με επιτρέψεις. Θέλω να βγάλω κάτι από μέσα μου που με βασανίζει πολύ ώρα. Επειδή με τρόμαξες μωρέ και εμένα τώρα έτσι άγρια που μπήκες. Έλα λίγο πιο εδώ. Πάρτα! Επιτέλους τι θα γίνει μέσα στους rappers. Μας έχετε αλλάξει τα φώτα. Μας τελειώσανε τα σόμπρακα ρε παιδιά με τόσο χέσιμο. What? Σταματήστε να μας τρομοκρατείτε. Δεν μας βλέπετε επιτέλους, δεν αντέχουμε άλλο. Και το χειρότερο είναι ότι στον κόσμο αρέσει πλέον αυτή η τρομοκρατία. Εντάξει τώρα, μην βλέπετε να τις likes κι εσείς. Αυτά τα έχουν κάνει οι μασόνοι και οι Ιλουμινάτοι τώρα που δεν ξέρουν να μπορά. Έχω χτίσει ιστορία μες στην πόλη. Ρώτα ποιος είναι ο Σαλαχάτ Καριόλη. Όχι παιδιά, σε αυτό έχει δίκιο το παιδί γιατί έχω κάνει και μια μικρή έρευνα. Και από τα 100 άτομα που ρώτησα μου είπανε όντως. Τρώγεται το Σαλαχάτ. What? Μπότα 808 βαράει στο κεφάλι. Πίνουμε τους μπάφους, γινόμαστε όλοι χάλοι. Κόμενες το δοκιμάζουν και το θέλουν πάλι. Πάμε πάλι. Να σε ρωτήσω εγώ κάτι. Καταρχάς, στο ίδιο σχολείο πάτε. Να το καταλάβω ρε παιδί μου ότι κοντράρεστε και έτσι. Εκεί που είχαμε τον ένα να κάνει. Τώρα μας έρθες εσύ να μας κάνεις. Κολόπεδα από τη ζήλια τους λυσάνε. Haters πιστοί ακολουθεί μ' ακολουθάνε. Όπου πάω πάνε κι άμα δεν με βρουν ρωτάνε. Όλη μέρα τα τηλέφωνα για lives μας χτυπάνε. Τι γαμάτη ζωή είναι αυτή που κάνεις ρε μέγιστε Σαλαχάτ. Αρχίζω και ζηλεύω δεν σου κάνω πλάκα. Αλλά να σε ρωτήσω ρε παιδί μου, εσύ με τόσα πολλά που έχεις,
γκόμενες, ναρκωτικά, αμάξια. Κανένα ευρουλάκι δεν βρέθηκε να ανοίξετε κανένα μπουκάλι, ρε? What the? Θα πει και εσύ, δεν γαμιέται τώρα, κάνε τη δουλειά σου με αυτά. Πρόσεξε όμως, μην γίνει κάποια μαλακία και πέσει κάτω και πληρώνουμε μετά. Και το θέλουν πάλι. Παίζεις με διπλόγα. Α, παιδιά, για στίχους δεν μπορώ να πω, έχω ενθουσιαστεί. Εκλεκτός προφητείας σε βιβλίο, μπλε χάπι, κόκκινο, Matrix, Neo. Εμένα πάντως μου αρέσουν πολύ αυτοί οι στίχοι, δεν ξέρω. Βέβαια μπορεί να φταίει που άκουσα και πριν λίγο αυτό. Ρε, ούτε ένα πλαστικό πιστόλι δεν έχετε για τα μάτια του κόσμου. Ούτε 5χρονο να ήσασταν. Ακόμα κι εγώ έχω, ρε, ψεύτικο μένα, αλλά εντάξει, από τα τζάμπο, ωραία, δεν βαριέσαι, κάνει τη δουλειά του. Στο επόμενο ταλέντο έχουμε μια πολύ όμορφη παρουσία, αλλά στο κάτω-κάτω δεν μας ενδιαφέρει αυτό μόνο, μας ενδιαφέρει και το μυαλό της. Όχι, εντάξει, πλάκα κάνω, μας ενδιαφέρει και λίγο το τραγούδι. Για πάμε. Θέλω κάποιον να μ' αγαπήσει κι όχι μόνο να με φιλήσει, τις υποσχέσεις του να κρατήσει, στα κρύα του λουτρού να μην με παρατήσει. Και θέλω λα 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 ωραία σκηνικά έχετε, ωραία κοπέλα έχετε, ωραία μουσική έχετε. Ένα γαμό ρεφρέν τόσο δύσκολο ήταν να βγάλετε. Δεν θέλω λα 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 λα. Ειλικρινά τώρα τι στο μπούτσο έκανε ο Στιχουργός όταν έβγαζε τα λόγια. Ναι. Έλα Γιώργο αγόρι μου. Πού είσαι? Γεια σας. Λοιπόν, έχω την Αλεξάνδρα στο στούντιο και περιμένουμε. Πιστεύω έχεις κάτι τις διορθώσεις που σου έχω πει. Τι έρε Γιώργο, 2 μέρες είχες. Λοιπόν, πες μου, τι έγραψες? Όχι, αυτά έγραφα, ναι. Λα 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 λα. La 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 la. Δεν θέλω, όχι. Δεν θέλω λα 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 λα. Μπράβο αγόρι μου, έλα λοιπόν, περήφανος. Λοιπόν, έλα, σε κλείνω, έλα, bye. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Σαν μαλάκας ήρθες, πήγαινε πίσω. What?